Η σημερινή σας ειδοποίηση έρχεται υπό την αιγίδα και την προστασία του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Στέκεται δίπλα σας με την πύρινη γαλάζια σπάθα του, όχι για να σας φοβήσει, αλλά για να σας θωρακίσει και να σας υπενθυμίσει κάτι εξαιρετικά σημαντικό που αναπτύσσεται μέσα σας τώρα. Ένα διακριτικό, σχεδόν αθέατο συναίσθημα προσπαθεί να σας τραβήξει την προσοχή όλη μέρα. Ίσως εμφανίστηκε ως ελαφριά ανησυχία, μια επίμονη ενόραση ή μια ανεξήγητη μελαγχολία. Πιθανόν προσπαθήσατε να το παραβλέψετε, αποδίδοντάς το στην κούραση ή στο στρες, βρίσκοντας δικαιολογίες για να μην ακούσετε την εσωτερική σας φωνή. Ωστόσο, ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας διαμηνύει με σαφήνεια. Μην αγνοείτε αυτό που βιώνετε τώρα. Αυτή η κατάσταση δεν είναι συμπτωματική, ούτε φαντασίωση. Είναι μια άμεση πρόσκληση από τον ανώτερο εαυτό σας. Μια τρυφερή ένδειξη ότι κάτι χρειάζεται να αναγνωριστεί, να γίνει κατανοητό και να μετασχηματιστεί. Όσα θα σας αποκαλυφθούν μπορούν να αλλάξουν την οπτική σας για την παρούσα σας θέση, καθώς αυτή η εσωτερική κίνηση αποτελεί τον δρόμο προς μια μεγάλη ελευθερία που σας περιμένει. Σκεφτείτε τις τελευταίες μέρες, τις τελευταίες ώρες. Έχετε προσέξει ότι ορισμένες συμπτώσεις στη ζωή σας δεν είναι απλώς τυχαίες. Ένα τραγούδι στο ραδιόφωνο με στίχους που φάνηκαν να σας μιλούν απευθείας. Μια απρόσμενη συνάντηση με κάποιον που ανέφερε κάτι που είχατε στο μυαλό σας. Ή ακόμα και ένας αριθμός που εμφανιζόταν επανειλημμένα. Αυτές είναι εξωτερικές ενδείξεις για το εσωτερικό μήνυμα που λαμβάνετε. Το σύμπαν επιδιώκει να σταματήσετε να στρέφετε το βλέμμα σας αλλού και να αντιμετωπίσετε αυτό που προσπαθεί να σας πει η καρδιά σας. Αυτό το συναίσθημα που σας συνοδεύει σήμερα λειτουργεί ως εσωτερικός δείκτης, καθοδηγώντας σας προς μια κατεύθυνση που ο νους σας ίσως απέφευγε. Μπορεί να αφορά μια σχέση που δεν σας προσφέρει πια, μια εργασία που εξαντλεί την ενέργειά σας, ένα αυτοκαταστροφικό μοτίβο σκέψης ή μια παλιά ανεπούλωτη πληγή. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ με την αντοχή και την ανδρεία του σας προσφέρει την αναγκαία στήριξη για να το αντικρίσετε άφοβα. Σας βεβαιώνει ότι δεν είστε μόνοι σε αυτή την εσωτερική έρευνα. Αποκόπτει τους ενεργειακούς δεσμούς που σας κρατούν δέσμιες σε καταστάσεις και άτομα που σας εμποδίζουν να προοδεύσετε. Η ολοκλήρωση της βοήθειάς του απαιτεί την άδειά σας, την οποία παρέχετε όταν αποφασίζετε να εστιάσετε συνειδητά σε αυτό το συναίσθημα. Πριν συνεχίσουμε το μήνυμα, γράψτε στα σχόλια αυτό το μάντρα. Εμπιστεύομαι τη σοφία του σύμπαντος να με οδηγήσει στην επιτυχία. Τώρα, συνεχίζοντας το μήνυμα. Αυτό το μήνυμα φτάνει σε εσάς την κατάλληλη στιγμή, απαιτώντας άμεση αλλά όχι απεγνωσμένη προσοχή. Η σημερινή ενέργεια είναι εξαιρετικά ευνοϊκή για διάβγεια και αποκαλύψεις. Είναι σαν ένα πέπλο να έχει λεπτύνει, επιτρέποντάς σας να δείτε πέρα από τις πλάνες που σας κρατούσαν σε στασιμότητα. Το συναίσθημα που βιώνετε είναι η αρχή μιας σειράς διαπιστώσεων που θα σας ανεβάσουν σε ένα νέο επίπεδο επίγνωσης και εσωτερικής ηρεμίας. Συχνά εξοικειωνόμαστε με δυσκολίες, αποδεχόμαστε την απουσία χαράς και συμβιβαζόμαστε με λιγότερα από όσα αξίζουμε, φοβούμενοι την αλλαγή. Το άγνωστο, η αναταραχή και οι συνέπειες των επιλογών μας τρομάζουν. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ όμως σας ρωτά: μέχρι πότε θα αναβάλλετε την προσωπική σας ευτυχία? Μέχρι πότε θα επιτρέπετε στον φόβο να ορίζει την ύπαρξή σας? Αυτό που νιώθετε τώρα είναι ένα δώρο. Ναι, ακόμα κι αν σας φαίνεται δυσάρεστο. Είναι η ψυχή σας που σας αγαπά τόσο πολύ, ώστε να σας ταρακουνά για να ξυπνήσετε. Σας πληροφορεί ότι σας περιμένει κάτι πολύ καλύτερο. Μια ζωή με περισσότερο νόημα, αγάπη και αυθονία. Για να το αγγίξετε, πρέπει πρώτα να αναγνωρίσετε τι σας περιορίζει στο παρόν. Λοιπόν, αγαπημένη ψυχή,
Σταματήστε για λίγο, πάρτε μια βαθιά ανάσα, κλείστε τα μάτια σας στιγμιαία και αναρωτηθείτε τι προσπαθεί να μου πει αυτή η εσωτερική κίνηση. Πού την νιώθω στο σώμα μου, ποια σκέψη ή ανάμνηση μου έρχεται όταν συνδέομαι μαζί της. Μην κρίνετε τις απαντήσεις, απλά δεχτείτε τες. Αυτό είναι το αρχικό βήμα μιας μεγάλης μεταμόρφωσης που εκκινεί σήμερα υπό την ασπίδα προστασίας του Μεγάλου Αρχαγγέλου του Φωτός. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Κάτι βαθύτερο συμβαίνει στα παρασκήνια της ζωής σας, κάτι που αυτό το συναίσθημα προσπαθεί να σας γνωστοποιήσει. Ο λόγος που αυτό το μήνυμα έρχεται με αίσθηση επίγοντος σήμερα δεν αποσκοπεί στον πανικό, αλλά στο να αξιοποιήσετε ένα μοναδικό παράθυρο ενεργειακής ευκαιρίας που έχει ανοίξει. Το σύμπαν λειτουργεί με κύκλους, ρυθμούς και ρεύματα ενέργειας. Αυτή την περίοδο τα κοσμικά ρεύματα είναι ευθυγραμμισμένα, ευνοώντας τη βαθιά θεραπεία και την επίλυση παλαιών ζητημάτων. Αυτό που βιώνετε είναι η πνευματική σας ευαισθησία που ανταποκρίνεται σε αυτή την ενεργειακή μετατόπιση. Είναι σαν η ψυχή σας, συνδεδεμένη με την απεριόριστη σοφία του σύμπαντος, να γνωρίζει ότι τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή για να διαχειριστείτε όσα άφησες πίσω. Φανταστείτε έναν κήπο, υπάρχει η κατάλληλη εποχή για το όργωμα, τη σπορά και τη συγκομιδή. Η προσπάθεια να επιταχύνετε οποιοδήποτε από αυτά τα στάδια εκτός της φυσικής του περίοδου οδηγεί σε απογοήτευση και πενιχρή σοδιά. Ομοίως, στη ζωή σας υπάρχουν εποχές για δράση και εποχές για αναμονή. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας ενημερώνει ότι η εποχή της θεραπείας και της απελευθέρωσης είναι τώρα. Το να αγνοήσετε αυτό το εσωτερικό κάλεσμα σήμερα θα ήταν σαν να αφήσετε την έφορη γη χωρίς σπόρους, χάνοντας την ευκαιρία να δείτε κάτι νέο και υπέροχο να αναπτύσσετε στη ζωή σας τους επόμενους μήνες. Αυτό το επίμονο συναίσθημα είναι μια πρόσκληση να ερευνήσετε τα επαναλαμβανόμενα μοτίβα στην ιστορία σας. Έχετε παρατηρήσει πως ορισμένες καταστάσεις επανέρχονται ακόμα και με διαφορετικά πρόσωπα και σενάρια. Μια συγκεκριμένη απογοήτευση, μια επαναλαμβανόμενη οικονομική δυσκολία, μια οικογενειακή δυναμική που δεν επιλύεται ποτέ. Αυτά δεν είναι τιμωρίες, αγαπημένη ψυχή. Είναι διδάγματα που επέλεξε να μάθει η ψυχή σας και θα συνεχίσουν να εκδηλώνονται έως ότου αφομοιωθεί πλήρως το μάθημα. Το συναίσθημα που σας επισκέπτεται σήμερα είναι η ένδειξη ότι είστε έτοιμοι να προχωρήσετε, να αφομοιώσετε το μάθημα και να διακόψετε τον κύκλο οριστικά. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ με την σπάθα της αλήθειας του φωτίζει την πηγή αυτών των μοτίβων. Σας βοηθά να αναγνωρίσετε ότι ίσως μία παλιά πεποίθηση περί αναξιότητας υπονομεύει την ευημερία σας ή μια πληγή εγκατάλειψης από την παιδική ηλικία επηρεάζει τις τρέχουσες σχέσεις σας. Πριν συνεχίσουμε, γράψτε στα σχόλια 888 για να διεκδικήσετε την αυθονία και την ισορροπία που σας προσφέρει το σύμπαν σε αυτή την περίοδο. Εάν αυτό το μήνυμα έχει ήδη αγγίξει την καρδιά σας και φέρνει διάβγεια, κάθε στήριξη βοηθά να διατηρήσουμε αυτή τη φλόγα αναμένη, προσφέροντας φως σε περισσότερους. Αν το αισθάνεστε, σκεφτείτε μία μικρή δωρεά μέσω του κουμπιού Valeur de Mai. Η γενεοδωρία σας είναι ένας σπόρος φωτός που πολλαπλασιάζεται. Συνεχίζουμε το μήνυμα. Η σημερινή ενέργεια σας προσδίδει την απαραίτητη δύναμη να αντιμετωπίσετε αυτές τις αλήθειες χωρίς να νιώθετε υπερφορτωμένοι. Πρόκειται για μια ενέργεια θάρρους και αυτοαγάπης. Το σύμπαν δεν θα σας ζητούσε να εξετάσετε κάτι επώδυνο αν δεν σας προσέφερε ταυτόχρονα το βάλσαμο της θεραπείας. Επομένως, όταν αυτό το συναίσθημα εμφανιστεί, μην το απομακρύνετε. Υποδεχτείτε το ως έναν ιερό αγγελιοφόρο. Ρωτήστε το, τι ήρθες να μου διδάξεις, ποιο μοτίβο ήρθες να με βοηθήσεις να διαλύσω. Θα εκπλαγείτε από τη σοφία που θα αναδυθεί από το εσωτερικό σας. Αυτή είναι η ευκαιρία σας να αναδιατυπώσετε μια παλιά συμφωνία, να απελευθερώσετε το κάρμα και να δημιουργήσετε χώρο για νέες ευλογίες στη ζωή σας. Δεν πρόκειται για την ενοχοποίηση του παρελθόντος ή άλλων.
αφορά την ανάληψη ευθύνης για τη δική σας ενέργεια και θεραπεία. Κάνοντας αυτό, δεν απελευθερώνεστε μόνο εσείς, αλλά και όλοι οι εμπλεκόμενοι σε αυτές τις δυναμικές, στέλνοντας κύματα θεραπείας στις οικογενειακές σας γραμμές. Έχετε τη δύναμη να αποτελέσετε το σημείο καμπής, το άτομο που αποφασίζει συνειδητά να μεταμορφώσει τη σκιά σε φως. Και ο Αρχάγγελος Μιχαήλ είναι δίπλα σας, εξασφαλίζοντας την πλήρη προστασία και στήριξη που χρειάζεστε για αυτό το γενναίο βήμα. Η ευκαιρία είναι τώρα. Η δύναμη είναι μαζί σας. Η επιλογή να ακούσετε ή να αγνοήσετε είναι δική σας. Γνωρίζετε όμως ότι το σύμπαν υποστηρίζει την επιλογή σας για τον εαυτό σας, για την εξέλιξή σας. Και αυτό που επισημαίνει αυτό το συναίσθημα είναι μόνο η αρχή μιας μεγάλης ανακάλυψης για την αληθινή σας δύναμη. Για να κατανοήσετε βαθιά την πηγή αυτού του συναισθήματος, πρέπει να συνειδητοποιήσετε ότι είστε ένα όν πολύ πιο περίπλοκο και ισχυρό από ό,τι αντιλαμβάνετε ο συνειδητός σας νους. Μέσα σας κατοικεί μια αρχαία σοφία, μια σπίθα φωτός συνδεδεμένη απευθείας με την πηγή κάθε δημιουργίας. Αυτή η σπίθα είναι η ψυχή σας, η ουσία σας και επικοινωνεί μαζί σας με πολύ διακριτικούς τρόπους, κυρίως μέσω της διαίσθησης και των συναισθημάτων σας. Ωστόσο, ζούμε σε έναν κόσμο που από νωρίς μας διδάσκει να αγνοούμε αυτή την εσωτερική φωνή. Εκπαιδευόμαστε να εκτιμούμε τη λογική, τον ορθολογισμό, την απτή απόδειξη και να δυσπιστούμε σε ό,τι δεν μπορεί να εξηγηθεί ή να μετρηθεί. Με τον καιρό, ο θόρυβος του εξωτερικού κόσμου, οι απόψεις των άλλων, οι προσδοκίες της κοινωνίας και οι δικοί μας φόβοι καταπνίγουν την επικοινωνία της ψυχής μας. Αποσυνδεόμαστε από την εσωτερική μας πυξίδα και αρχίζουμε να νιώθουμε χαμένοι, μπερδεμένοι, ζώντας μια ζωή που δεν φαίνεται πραγματικά δική μας. Το συναίσθημα που ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας καλεί να μην αγνοήσετε τώρα είναι ο ήχος της ψυχής σας που επιδιώκει να διαπεράσει αυτό το τείχος θορύβου. Αυξάνει την ένταση, δημιουργώντας μια εσωτερική δυσφορία για να σταματήσετε επιτέλους και να την ακούσετε. Είναι μια πράξη βαθιάς αγάπης. Προτιμά να σας δει προσωρινά άβολα με την αλήθεια, παρά μόνιμα αναισθητοποιημένους σε μια ζωή που δεν σας γεμίζει. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ λειτουργεί ως ισχυρός ενισχυτής αυτής της φωνής. Η ενέργειά του, γεμάτη αλήθεια και διάβγεια, συμβάλλει στην κοπή των νοητικών και συναισθηματικών παρεμβολών, επιτρέποντας στο μήνυμα της ψυχής σας να φτάσει σε εσάς καθαρότερα. Σας βοηθά να διακρίνετε ανάμεσα στη φωνή του φόβου και της διαίσθησης. Η φωνή του φόβου είναι θορυβώδης, χαοτική, επίγουσα και συνήθως σας καταβάλει. Η φωνή της διαίσθησης, η φωνή της ψυχής, είναι ήρεμη, ξεκάθαρη, επίμονη και ακόμα κι όταν υποδεικνύει κάτι δύσκολο, συνοδεύεται από μια αίσθηση γαλήνης ότι αυτό είναι το σωστό. Πριν συνεχίσουμε το μήνυμα, αν δεν είστε ακόμα μέλος της οικογένειας Φωτός μας, εκμεταλλευτείτε αυτή τη στιγμή για να εγγραφείτε στο κανάλι. Οι άγγελοι μας καθοδηγούν να προσεγγίσουμε 10.000 καρδιές που χρειάζονται παρηγοριά και ελπίδα και η παρουσία σας είναι απαραίτητη σε αυτή την αποστολή. Κάθε νέα εγγραφή δείχνει στο YouTube ότι υπάρχουν ακόμα ψυχές διψασμένες για μηνύματα πίστης και αγάπης και αν αυτό το βίντεο φτάσει τις 5.000 μου αρέσει, θα ξέρουμε ότι η αλυσίδα Φωτός μας επεκτείνεται. Τώρα, συνεχίζοντας το μήνυμα. Για να επανασυνδεθείτε με αυτή την εσωτερική καθοδήγηση, δημιουργήστε στιγμές σιωπής στην καθημερινότητά σας. Δεν χρειάζεται να είναι κάτι περίπλοκο. Μπορούν να είναι 5 λεπτά το πρωί πριν ξυπνήσει ο κόσμος, όπου απλά αναπνέετε και ρωτάτε «Ψυχή μου, τι θέλεις να μάθω σήμερα?» Μπορεί να είναι ένας περίπατος στη φύση, νιώθοντας τα πόδια σας στη γη ή απλά να κλείσετε την τηλεόραση και το διαδίκτυο για λίγο, επιτρέποντας τις σκέψεις σας να ηρεμήσουν. Σε αυτές τις στιγμές ησυχίας, η ψυχή σας θα έχει την ευκαιρία να μιλήσει και εσείς να ακούσετε. Οι άγγελοι σας στέλνουν ένα ιδιαίτερο σημάδι,
Ο τυχερός σας αριθμός για σήμερα είναι το 777. Γράψτε στα σχόλια «Λαμβάνω την ενέργεια των αγγέλων». Ο τυχερός μου αριθμός είναι το 777 και είμαι ευλογημένη. Στέλνω αγάπη και προστασία στο άτομο που αγαπώ πολύ. Αν αυτό το μήνυμα άγγιξε την καρδιά σας, δείξτε την ευγνωμοσύνη σας κάνοντας μια μικρή δωρεά κάτω από το κουμπί Valeu de Mês και βοηθήστε να διαδοθεί αυτό το μήνυμα φωτός σε άλλους που το χρειάζονται. Η εμπιστοσύνη σε αυτή την εσωτερική φωνή είναι μια πρακτική που δυναμώνει με τη χρήση. Όσο περισσότερο ακούτε και ενεργείτε σύμφωνα με τη διαίσθησή σας, τόσο πιο δυνατή και καθαρή γίνετε. Αρχίζετε να παίρνετε αποφάσεις πιο ευθυγραμμισμένες με την αλήθεια σας, να προσελκύετε ανθρώπους και καταστάσεις που συντονίζονται με την ενέργειά σας και να νιώθετε πιο ασφαλείς και γαλήνιοι, γνωρίζοντας ότι καθοδηγείστε από μια ανώτερη δύναμη που κατοικεί μέσα σας. Το συναίσθημα του σήμερα είναι το σημείο εκκίνησής σας. Είναι η πρόσκληση να αναζωπυρώσετε αυτή την ιερή επικοινωνία. Μην το σπαταλήσετε. Είναι η απόδειξη ότι η ψυχή σας ποτέ δεν σας εγκατέλειψε και τώρα, με τη βοήθεια ολόκληρης της λεγεώνας φωτός του Αρχάγγελου Μιχαήλ, κάνει ό,τι μπορεί για να σας επαναφέρει στην πορεία της αληθινής σας ουσίας. Συχνά το επίμονο συναίσθημα που εκπέμπει η ψυχή σας και το οποίο ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας παροτρύνει να προσέξετε, υποδηλώνει έναν συγκεκριμένο ενεργειακό περιορισμό, την απουσία συγχώρεσης. Αυτό αποτελεί ένα από τα βαρύτερα φορτία που μπορεί να φέρει μια ψυχή και συχνά το πράττουμε χωρίς να συνειδητοποιούμε την έκταση της επίδρασής του στη ζωή μας. Η συγχώρεση, αγαπημένη ψυχή, δεν αποτελεί αδυναμία ή αποδοχή του λάθους του άλλου. Δεν σημαίνει ότι αυτό που συνέβη ήταν ορθό, ούτε ότι οφείλετε να αποκαταστήσετε τη σχέση με αυτόν που σας πλήγωσε. Στην πιο αγνή της μορφή, η συγχώρεση είναι μια πράξη αυτοαπελευθέρωσης. Είναι η συνειδητή σας επιλογή να αφήσετε την βαριά αλυσίδα που σας δένει σε μια παρελθοντική κατάσταση, μια αλυσίδα πικρίας, θυμού και δυσαρέσκειας. Όσο κρατάτε αυτές τις ενέργειες μέσα σας, οι μόνοι που παραμένει φυλακισμένοι είστε εσείς. Αυτά τα συναισθήματα χαμηλής δόνησης δημιουργούν έναν φραγμό στο ενεργειακό σας πεδίο, εμποδίζοντας το φως, τη χαρά, την ευημερία και την αγάπη να κινούνται ελεύθερα στη ζωή σας. Είναι σαν να προσπαθείτε να γεμίσετε ένα ποτήρι ήδη γεμάτο λάσπη. Δεν υπάρχει χώρος για καθαρό νερό. Η εσωτερική κίνηση που αισθάνεστε σήμερα μπορεί να είναι το ενεργειακό σας σύστημα, που σας ειδοποιεί ότι αυτή η συναισθηματική λάσπη ξεχυλίζει και χρειάζεται καθαρισμό. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ, με τη σπάθα φωτός του, είναι η δήμον στο να αποκόπτει αυτές τις αρνητικές ενεργειακές προσκολήσεις. Όταν ζητάτε τη βοήθειά του και είστε πρόθυμοι να συγχωρέσετε, δρά στα λεπτοφυή σας σώματα, διαλύοντας τους ενεργειακούς δεσμούς που σας συνδέουν με τον πόνο του παρελθόντος. Σας βοηθά να απελευθερώσετε την ενέργεια του άλλου από το πεδίο σας και να ανακτήσετε τη δική σας ζωτική δύναμη, η οποία εξαντλούνταν για να διατηρηθεί ζωντανή η ανάμνηση της προσβολής. Η δυσκολότερη και συχνά η πιο αναγκαία συγχώρεση είναι η αυτοσυγχώρεση. Πόσες φορές κατηγορείτε τον εαυτό σας για παρελθοντικές αποφάσεις, για λόγια που είπατε ή όχι, για ευκαιρίες που πιστεύετε ότι χάσατε. Γίνεστε ο δικός σας δήμιος, αναβιώνοντας το λάθος στο μυαλό σας επανειλημμένα, σε έναν κύκλο αυτοκριτικής που καταστρέφει την αυτοεκτίμησή σας και την ικανότητά σας να δεχτείτε το καλό. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας υπενθυμίζει ότι κάνατε ό,τι καλύτερο μπορούσατε με τη συνείδηση που είχατε εκείνη τη στιγμή. Κάθε εμπειρία, ακόμα και οι πιο δύσκολες, ήταν δάσκαλος. Το να τιμωρείτε τον εαυτό σας αιώνια για μια μάθηση δεν έχει νόημα. Είναι ώρα να δείτε τον εαυτό σας με συμπόνια, να τον αγκαλιάσετε όπως μια μητέρα αγκαλιάζει το παιδί της και να πείτε στον εαυτό σας «Σε συγχωρώ, σε απελευθερώνω, έχεις το δικαίωμα να ξεκινήσεις από την αρχή».
Γράψτε στα σχόλια μια λίστα με άτομα συμπεριλαμβανομένου του εαυτού σας που θα θέλατε να συγχωρέσετε. Οραματιστείτε το καθένα, στείλτε αγάπη και πείτε «Σε συγχωρώ και σε απελευθερώνω». Η ειρήνη να είναι μαζί σου. Νιώστε την ελαφρότητα και την ελευθερία που φέρνει η συγχώρεση. Επαναλάβετε αυτή την πρακτική κάθε μέρα για να ενισχύσετε την εσωτερική σας γαλήνη και να απελευθερώσετε το άγχος. Εφαρμόζοντας τη συγχώρεση, δεν διαγράφετε τη μνήμη, αλλά αφαιρείτε το συναισθηματικό της βάρος. Η ανάμνηση μπορεί να παραμένει, αλλά δεν θα έχει πλέον τη δύναμη να σας πληγώσει. Γίνεται απλώς μία ουλή, μία υπενθύμηση μιας μάχης που κερδίσατε και όχι μία ανοιχτή πληγή που συνεχίζει να αιμορραγεί. Το συναίσθημα του σήμερα μπορεί να σας καθοδηγεί να εξετάσετε μια συγκεκριμένη σχέση, μια οικογενειακή κατάσταση ή ένα γεγονός του παρελθόντος που ακόμα σας προκαλεί σφίξιμο στο στήθος. Μην φοβάστε να το αντικρίσετε. Επικαλεστείτε τον Αρχάγγελο Μιχαήλ, ζητήστε τη δύναμη και την προστασία του και επιτρέψτε στον εαυτό σας να νιώσει αυτό που πρέπει να νιώσει για να απελευθερωθεί. Οραματιστείτε την κατάσταση, το άτομο και φανταστείτε μία δέσμη βιολετή φωτός, το χρώμα της μεταστοιχίωσης να τυλίγει τα πάντα. Παραδώστε αυτή την ενέργεια στο σύμπαν, ζητώντας να καθαριστεί και να μεταμορφωθεί σε αγάπη. Θα νιώσετε άμεση ανακούφιση, ελαφρότητα στους ώμους, γαλήνη στην καρδιά. Αυτό είναι το σημάδι ότι η θεραπεία έχει αρχίσει. Η απελευθέρωση του παρελθόντος μέσω της συγχώρεσης είναι το ισχυρότερο βήμα που μπορείτε να κάνετε για να διεκδικήσετε το παρόν σας και να οικοδομήσετε ένα μέλλον ειρήνης, χαράς και ελευθερίας. Το συναίσθημα του σήμερα είναι το κλειδί που ανοίγει αυτή την πόρτα. Αφού αναγνωρίσετε την εσωτερική κίνηση, κατανοήσετε την προέλευσή της από την ψυχή σας και ξεκινήσετε να εργάζεστε για την απελευθέρωση των περιορισμών, όπως η έλλειψη συγχώρεσης, μπορεί να αναρωτηθείτε τι ακολουθεί, τι υπάρχει πέρα από αυτή τη δυσφορία. Η απάντηση, αγαπημένη ψυχή, είναι η υπόσχεση μιας γαλήνης και διάβγειας που ίσως έχετε χάσει εδώ και πολύ καιρό. Αυτό που σας περιμένει είναι μια κατάσταση εσωτερικής ευθυγράμμισης όπου οι πράξεις, οι σκέψεις και τα συναισθήματά σας βρίσκονται σε αρμονία με τον σκοπό της ψυχής σας. Η δυσάρεστη εσωτερική κίνηση που αισθάνεστε σήμερα μοιάζει με την αναταραχή που αντιμετωπίζει ένα αεροπλάνο περνώντας μέσα από πυκνά σύννεφα. Μπορεί να είναι τρομακτική και ασταθή στιγμιαία, αλλά αποτελεί τον αναγκαίο δρόμο για να φτάσετε στον καθαρό και ηλιόλουστο ουρανό που βρίσκεται ακριβώς από πάνω. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ λειτουργεί ως συγκυβερνήτης σας, οδηγώντας σας με ασφάλεια μέσα από αυτή την αναταραχή, διασφαλίζοντας ότι θα φτάσετε στον προορισμό σας. Η υπόσχεση είναι για μια ζωή γεμάτη περισσότερη ελαφρότητα. Φανταστείτε τον εαυτό σας να περπατά χωρίς το βάρος παλαιών δυσαρεσκιών, χωρίς την πανοπλία της αυτοκριτικής και χωρίς το φορτίο του να προσπαθείτε να είστε κάποιος που δεν είστε. Φανταστείτε την ελευθερία να παίρνετε αποφάσεις βασισμένες στην αγάπη και την εσωτερική σας αλήθεια αντί στον φόβο και την ξένη γνώμη. Αυτή είναι η ζωή που η ψυχή σας ποθεί. Ακούγοντας τη διαίσθησή σας, αρχίζετε να κινείστε σε έναν διαφορετικό ρυθμό, πιο συγχρονισμένο με το σύμπαν. Τα πράγματα αρχίζουν να ταιριάζουν πιο εύκολα και φυσικά. Θα συναντάτε τους κατάλληλους ανθρώπους στην κατάλληλη στιγμή, οι ευκαιρίες θα εμφανίζονται σαν μαγικές και θα νιώθετε μια αόρατη στήριξη σε κάθε βήμα σας. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα υπάρχουν πλέον προκλήσεις, καθώς οι προκλήσεις αποτελούν μέρος της ανάπτυξης. Η διαφορά είναι ότι θα τις αντιμετωπίζετε από μια θέση εσωτερικής δύναμης, εμπιστοσύνης και σοφίας, γνωρίζοντας ότι κάθε εμπόδιο είναι μια ευκαιρία για περαιτέρω ενδυνάμωση. Η διάβγεια είναι μια ακόμα μεγάλη ευλογία που σας περιμένει. Η νοητική σύγχυση, η παράλυση από αναποφασιστικότητα και το αίσθημα του χαμένου αρχίζουν να υποχωρούν. Όταν καθαρίζετε τους συναισθηματικούς περιορισμούς και επανασυνδέεστε με την ψυχή σας, η οπτική σας γίνεται πιο ευκρινής.
Γνωρίζετε τι είναι καλό για εσάς και τι όχι. Τα ναι σας γίνονται σταθερά και τα όχι σας καθαρά και χωρίς ενοχές. Ανακαλύπτετε την αληθινή σας αξία και σταματάτε να αποδέχεστε ψίχουλα σε οποιονδήποτε τομέα της ζωής σας, είτε στις σχέσεις, στην καριέρα, είτε στη σχέση με τον εαυτό σας. Αυτή η διάβγεια σας χαρίζει μια βαθιά αίσθηση σκοπού. Αρχίζετε να κατανοείτε γιατί βρίσκεστε εδώ και ποια είναι η μοναδική σας προσφορά στον κόσμο. Μπορεί να είναι κάτι μεγαλεπίβολο ή κάτι απλό, η κλίμακα δεν έχει σημασία. Σημασία έχει η αίσθηση ότι κάνετε τη διαφορά, ότι χρησιμοποιείτε τα χαρίσματα και τα ταλέντα σας στην υπηρεσία ενός ευρύτερου σκοπού. Αυτή η αίσθηση σκοπού γεμίζει το εσωτερικό κενό και προσφέρει μια γνήσια και διαρκή χαρά, μια χαρά που δεν εξαρτάται από εξωτερικές συνθήκες. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ σας προστατεύει για να ανθίσετε στο μέγιστο των δυνατοτήτων σας. Απομακρύνει τις ενέργειες φθόνου και αρνητικότητας που μπορεί να προσπαθήσουν να σας εκτρέψουν από την πορεία φωτός σας. Σας ενθαρρύνει να λάμψετε, να είστε η δυνατή, σοφή και αγαπημένη γυναίκα που γεννηθήκατε για να είστε. Η υπόσχεση επομένως δεν αφορά μια τέλεια ζωή χωρίς προβλήματα, αλλά μια αυθεντική ζωή, με νόημα και με μια γαλήνη που δεν μπορεί να κλονιστεί. Είναι η υπόσχεση να επιστρέψετε στο σπίτι μέσα στον εαυτό σας. Και ο δρόμος προς αυτό το σπίτι ξεκινά με ένα μόνο, γενναίο βήμα. Την απόφαση να μην αγνοήσετε αυτό που νιώθετε σήμερα. Αυτό το συναίσθημα είναι ο χάρτης του θησαυρού σας και ο θησαυρός είναι η ίδια η ψυχή σας που περιμένει να ανακαλυφθεί εκ νέου σε όλη της τη δόξα. Η κατανόηση της αξίας της διαίσθησής σας είναι το πρώτο βήμα. Πώς όμως να την εφαρμόσετε πρακτικά στην καθημερινότητα? Οι άγγελοι και ο Αρχάγγελος Μιχαήλ μας προσφέρουν απλά αλλά ισχυρά εργαλεία για να συντονιστούμε με αυτή την εσωτερική συχνότητα και να εντάξουμε αυτή τη σοφία στη ζωή μας. Η πρώτη και πιο θεμελιώδης πρακτική είναι η συνειδητή σιωπή. Όπως αναφέρθηκε, η έβρεση μικρών στιγμών ηρεμίας είναι ζωτικής σημασίας. Ξεκινήστε με λίγα λεπτά κάθε μέρα. Καθίστε άνετα, κλείστε τα μάτια και εστιάστε στην αναπνοή σας. Μην προσπαθείτε να σταματήσετε τις σκέψεις σας, απλά παρατηρήστε τις να περνούν σαν σύννεφα στον ουρανό χωρίς προσκόλληση. Σε αυτόν τον χώρο μη κρίσης, η φωνή της ψυχής σας μπορεί να αναδυθεί. Στο τέλος αυτών των λεπτών ρωτήστε την καρδιά σας, τι είναι πιο σημαντικό να γνωρίζω σήμερα? Η απάντηση μπορεί να έρθει ως λέξη, εικόνα, συναίσθημα ή μια ξαφνική διαφώτιση. Εμπιστευτείτε αυτό που θα εμφανιστεί. Ένα άλλο ισχυρό εργαλείο είναι η σύνδεση με τη φύση. Η φύση δονείται σε μια συχνότητα αρμονίας και αλήθειας. Η παραμονή σε εξωτερικούς χώρους, σε πάρκο, κήπο ή κοντά σε ένα δέντρο, βοηθά στην ηρεμία του νευρικού συστήματος και στον καθαρισμό του ενεργειακού πεδίου από υπερβολικά τεχνητά ερεθίσματα. Περιπατήστε ξυπόλυτοι στο γρασίδι αν είναι εφικτό για να γιωθείτε και να εκφορτίσετε τις βαριές ενέργειες. Παρατηρήστε την τελειότητα ενός λουλουδιού, τη δύναμη ενός δέντρου, την πτήση ενός πουλιού. Η φύση αποτελεί καθρέφτη της ψυχής μας και μας βοηθά να ανακαλέσουμε την ουσία μας. Κατά τη διάρκεια αυτών των στιγμών δώστε προσοχή στα σημάδια. Ένα ζώο που διασχίζει τον δρόμο σας, ένα φτερό που πέφτει στα πόδια σας, το σχήμα ενός σύννεφου. Οι άγγελοι συχνά χρησιμοποιούν τα στοιχεία της φύσης για να μας αποστείλουν μηνύματα επιβεβαίωσης και αγάπης. Η προσοχή στα όνειρά σας είναι επίσης πρακτικός τρόπος να ακούσετε την ψυχή σας. Πριν κοιμηθείτε, ζητήστε από τον Αρχάγγελο Μιχαήλ και τους φύλακες αγγέλους σας να σας προσφέρουν διάβγεια και καθοδήγηση μέσω των ονείρων σας. Αφήστε ένα σημειωματάριο και ένα στυλό δίπλα στο κρεβάτι και ξυπνώντας καταγράψτε αμέσως οτιδήποτε θυμάστε, ακόμα κι αν φαίνονται ασυνάρτητα θραύσματα. Με τον καιρό θα αρχίσετε να αντιλαμβάνεστε μοτίβα και να αποκρυπτογραφείτε τα συμβολικά μηνύματα του υποσυνειδήτου σας.
Μοιραστείτε αυτό το βίντεο με 2 αγαπημένα πρόσωπα που χρειάζονται αυτό το μήνυμα ελπίδας και πίστης. Ας οικοδομήσουμε μαζί μια αλυσίδα αγάπης και αλληλοστήριξης. Αφήστε ένα σχόλιο με μια προσευχή στο φύλακα άγγελό σας. Συνεχίζουμε το μήνυμα. Η θεραπευτική γραφή είναι μια ακόμα απίστευτα αποτελεσματική πρακτική. Εμπάρτε ένα σημειωματάριο και ξεκινήστε απλά να γράφετε για το τι αισθάνεστε, χωρίς λογοκρισία. Εκφράστε στο χαρτί όλες τις ανησυχίες, τους φόβους, τις χαρές και τις αμφιβολίες σας. Συχνά, γράφοντας, οργανώνουμε τις σκέψεις μας και αποκτούμε μια διάβγεια που δεν ήταν προηγουμένως διαθέσιμη. Μπορείτε επίσης να γράψετε ένα γράμμα στην ψυχή σας, στον Αρχάγγελο Μιχαήλ ή στον Θεό, ζητώντας βοήθεια και καθοδήγηση. Η πράξη της γραφής υλοποιεί την πρόθεσή σας και ανοίγει ένα κανάλι για να έρθουν οι απαντήσεις. Τέλος, εξασκήστε την ενσυνειδητότητα στο σώμα σας. Το σώμα σας είναι ένα εξαιρετικά ευαίσθητο όργανο διαίσθησης. Όταν βρίσκεστε μπροστά σε μια απόφαση ή ένα άτομο, παρατηρήστε τις αντιδράσεις του σώματός σας. Νιώθετε μια διεύρυνση στο στήθος, μια αίσθηση ελαφρότητας και χαράς. Αυτό είναι συνήθως ένα ναι από την ψυχή σας. Ή νιώθετε ένα σφίξιμο στο στομάχι, μια ένταση στους ώμους, μια δυσφορία. Αυτό είναι ένα προειδοποιητικό σημάδι, ένα όχι. Το να μάθετε να διαβάζετε τη γλώσσα του σώματός σας είναι ένας από τους πιο άμεσους και αλάνθαστους τρόπους να ακολουθήσετε την εσωτερική σας καθοδήγηση. Αυτές οι πρακτικές δεν απαιτούν πολύ χρόνο, αλλά συνέπεια και πρόθεση. Ενσωματώνοντάς τες στην καθημερινή σας ρουτίνα, θα εκπαιδεύετε τον διαισθητικό σας μη και θα οικοδομείτε μια σταθερή και αξιόπιστη γέφυρα μεταξύ του συνειδητού σας νου και της άπειρης σοφίας της ψυχής σας, πάντα υπό την προστασία και την καθοδήγηση του Αρχάγγελου Μιχαήλ. Φτάνουμε τώρα στο σημείο της ολοκλήρωσης, αγαπημένη ψυχή, έχοντας διανύσει αυτή την πορεία κατανόησης από την αναγνώριση της αρχικής εσωτερικής κίνησης έως την αντίληψη των επιβεβαιωτικών σημάτων του σύμπαντος. Το τελικό στάδιο είναι να ενσωματώσετε όλη αυτή τη σοφία στην καθημερινότητά σας. Δεν πρόκειται για μια γνώση που πρέπει να φυλάσσετε μόνο στο νου, αλλά για μια αλήθεια που πρέπει να βιωθεί στην καρδιά. Το μήνυμα του Αρχάγγελου Μιχαήλ σήμερα δεν ήταν ένα μεμονωμένο γεγονός, αλλά μια πρόσκληση για ένα νέο τρόπο ζωής. Μια ζωή συνειδητότητας, σύνδεσης και αταλάντευτης εμπιστοσύνης στην εσωτερική σας καθοδήγηση. Η ενσωμάτωση αυτού του μηνύματος σημαίνει δέσμευση στον εαυτό σας. Να συμπεριφέρεστε με περισσότερη ευγένεια, να τιμάτε τα συναισθήματά σας αντί να τα καταπιέζετε, και να έχετε το θάρρος να κάνετε επιλογές που ευθυγραμμίζουν την εξωτερική σας ζωή με την εσωτερική σας αλήθεια. Αυτό μπορεί να σημαίνει δύσκολες συζητήσεις, υγιή όρια στις σχέσεις ή ακόμα και αλλαγή κατεύθυνσης στην επαγγελματική ή προσωπική σας πορεία. Αυτές οι αλλαγές δεν χρειάζεται να συμβούν αμέσως. Η ενσωμάτωση είναι μια σταδιακή διαδικασία, ένα βήμα κάθε φορά. Ξεκινήστε από τα μικρά. Σήμερα, όταν αυτή η εσωτερική κίνηση αναδύεται, αντί να την αγνοήσετε, σταματήστε, αναπνεύστε και υποδεχτείτε την. Ρωτήστε τι χρειάζεται από εσάς. Ίσως η απάντηση είναι απλά να ξεκουραστείτε ή να κάνετε αυτό το σημαντικό τηλεφώνημα. Τιμώντας αυτές τις μικρές προσκλήσεις, χτίζετε έναν μη αυτοπεποίθησης και δείχνετε στο σύμπαν ότι είστε έτοιμοι να λάβετε μεγαλύτερες καθοδηγήσεις. Το να ζείτε με ενσωματωμένο τρόπο σημαίνει επίσης να εξασκείτε την ευγνωμοσύνη. Κάθε μέρα αναγνωρίστε τις ευλογίες στη ζωή σας, όσο μικρές κι αν φαίνονται. Ευχαριστήστε για τη διαίσθησή σας, για τα σημάδια που λαμβάνετε, για τη δύναμη που βρίσκετε να κάνετε αλλαγές. Η ευγνωμοσύνη ανεβάζει τη δόνησή σας και ανοίγει τις πόρτες για να εισέλθουν περισσότερα καλά στη ζωή σας. Αλλάζει την εστίαση από την έλλειψη στην αυθονία και όπου εστιάζεται η ενέργεια επεκτείνεται. Ο Αρχάγγελος Μιχαήλ παραμένει δίπλα σας ως πιστός φύλακας σε αυτή τη νέα φάση. Επικαλεστείτε τον όποτε νιώθετε διστακτικοί.
όποτε ο φόβος προσπαθεί να σας παραλύσει ή όποτε η αμφιβολία προσπαθεί να σιγήσει τη φωνή της ψυχής σας. Οραματιστείτε το γαλάζιο φως του να σας περιβάλλει, δίνοντάς σας θάρρος, διάβγεια και προστασία. Θα σας βοηθήσει να παραμείνετε σταθεροί στο σκοπό σας και να μην παρεκκλίνετε από τον δρόμο της καρδιάς σας. Έχετε κατά νου, είστε η υπέρτατη αρχή στη ζωή σας. Κανείς, ούτε καν οι άγγελοι, δεν μπορεί να επιλέξει για εσάς. Μπορούν να σας καθοδηγήσουν, να σας προστατεύσουν, να σας εμπνεύσουν και να σας προειδοποιήσουν, αλλά η δύναμη να δημιουργήσετε την πραγματικότητά σας βρίσκεται στα χέρια σας. Το συναίσθημα που βιώσατε σήμερα ήταν η αφύπνιση αυτής της δύναμης. Ήταν η υπενθύμηση ότι όλες οι απαντήσεις που αναζητάτε κατοικούν ήδη μέσα σας. Εμπιστευτείτε τον εαυτό σας, εμπιστευτείτε το ένστικτό σας. Είστε πιο σοφοί και δυνατοί από ό,τι φαντάζεστε. Αν αυτό το μήνυμα βρήκε απήχηση σε εσάς και την κατάστασή σας, γράψτε στα σχόλια «Δέχομαι την καθοδήγηση των αγγέλων και εμπιστεύομαι το ένστικτό μου». Μοιραστείτε τις εμπειρίες σας. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερο εμπνευσμένο περιεχόμενο. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.